Γεια σας παιδιά. Και άλλο βίντεο κυρίες και κύριοι. Είδατε τι έφαγε χέντα. Ρούφα βλακά. Όσο θα αλλάξω skin. Οπότε το season 2 θέλω. Πού είναι ρε? Κάπως είχα βάλει season 2 ρε μάλλον. Καλά, βάλω αυτό τώρα που είχαμε στο προηγούμενο βίντεο. Τι κάνει το μόγγολο? Δες εκεί το μποτάκι ρε. Άσε ρε βλάκα. Α, 2v1. Τι πρωτότυπο, μια χαρά. Αν το έδωσα εγώ ρε. Άμα μου χώνονται όμως και οι δύο μαλάκα, εντάξει. Άμα χώνονται και οι δύο, δεν και γαμισίδε. Θα φάει και το μαλάκι και θα βγει μετά, να ξέρετε. Ποιος θα μου χωθεί από εσάς τους δύο πρώτος? Μαλάκα δεν σε δω τι κάνουνε ρε πούστη. Γεια σου, πρέπει να κάνεις. Οκ. Ναι ρε, δεν σε είδα. Πάρε pro player εσύ. Και εδώ. Στο βιλέτια πέλετε το πολύ δουλεύω και βγάζω λεφτά. Ο δρόμος έχει μυστικά, είναι δύσκολο το σπάρα, αυτό για μας. Μαλάκα, έρχονται και οι δύο ρε μαλάκα, εντάξει. Στις θα κάνω θα πάω για την άλλη μαλάκα. Εγώ τώρα πρέπει να πάω όλο αυτό, θα μου πάρει ένα λεπτό. Δεν θα κάνω. Οι γκρίδες πάω από εδώ και να είναι κάποιοι μαλάκα για να το φάω. Το θέλω. Μαλάξεις και οι δύο ρε.
Τρίχα. Ok. Ora. De Mohammed iedere malaria heeft zo niet. Είπα τους έχω, αλλά χωρίς μετρητός. Δεν μπορεί με... κουκούτα. Να το κι ο άλλος. Έλα ρε, δεν σύνταψα το θάμνα. Και οι δύο εκείνη φόρμα, λέγα. Τι κάνει το ποτάκι? Άσε ρε μαλακαλάκι. Σου θα αφήσω κιόλας να κάνεις 38 εντάξει προλαβαίνω. Τους έλεγαν μαλαρμποτάκια είναι. Καλό ο Βασίλης με τι όπλο πήρε ο Πούστης. Πεις μου τι μπορώ να πάω εκεί. Έλα ρε μαλάρα. Είπαμε ρε μαλάκες 2-1 αλλά καθίστε τώρα να πας σε πέτκι του μαλάκα. Να με βάλατε πέτκι. Αν μάλλον εκεί τι έχουμε χτίσει μαλάκα. Άσε ρε λάκι που θες να με φας κιόλας. Άλλα 2 rounds μάγκες και το βίντεο φτάνει κοντά στο τέλος. Κοντά λέμε τώρα έχουμε ακόμα ώρα. Μαλάκα κάτσε να πάρω μέντ πρέπει δεν έχω μέντ. Να κάνω πάρω αυτό μαλάκα. Τρώνε τις σχέδες μετά θα μου λέει τα μέτια τα χρειάζομαι ρε. Πετάσω αυτά. Πόσο είναι? 7 κόμπλα. Τι πήρε ο άλλος πήρε σνάιπερ μαλάρα. Λες και με έχει. Κάτσε βες.
Εγώ μας παιδιά ξέρω να παίζω. Άμα τους αφήσω όμως μαλάκα, άμα τους αφήσω με φάνε. Τι είναι Βασιλάκη, βγήκαμε. Ο άλλος φοβήθηκε μαλάκι βγήκε. Και το μου. Τώρα Φυσικά εκεί το τηλέφωνο, τσέκα το γεσί. οκ. Εξαφανίσου. Κλείσου και πήγαινε για εκεί. Δεν είναι μα. Θα γαντιάσω ένα κοινό μάτς. Με 9-10 kills. Κοίτα, άμα με φάει τόσο θα είναι τυχαίο, δεν ξέρετε, μόνο αυτό λέω. Τι έχεις αγόρι μου? Τι λες τώρα, μπρο, κι άλλο round, δεν μπορώ άλλο. Φέρουμε... Κοίτα. Θα φάει τη... Βάλος εντωμεταξύ σχέστηκε πάνω του, Γεντούλες, με MP40. Το UMP, παιδιά, δεν το χρησιμοποιώ. Το UMP και το MP40 και το Deagle χρησιμοποιώ περισσότερο. Το Deagle... Ο μπρο παίζει να με σκοτώσει τώρα. Παίζει όντως να με σκοτώσει τώρα. Ναι, επειδή κόλλησα λίγο το τάμπλετ μου, γι' αυτό. Όχι! Αυτό είναι το βίντεο, παιδιά. Ελπίζω σας άρεσε. Θα τα πούμε σε άλλο βίντεο. Γεια σας.